Λοιπόν, μόλις σας βγάλουμε τη σακούλα, θα πείτε, επειδή η κυβέρνηση αρνήθηκε να μας δώσει τα 600.000 ευρώ, εγώ, θα πεις το όνομά σου, πληρώνω αυτό το λάθος με τη ζωή μου. Απλό είναι το κειμενάκι, το γράψαμε έτσι για την ευκολία σας. Υπάρχει καμιά απορία? Δεν ακούω απορίες, άρα είμαστε έτοιμοι. Να κάνουμε ένα δοκιμαστικό πρώτα. Μην βγούμε ζωντανά κατευθείαν και γίνουμε ρεζίλοι. Ναι, καλά που μου το θύμισες, είδες, ήμουν έτοιμος να ξεκινήσω. Μια πρόβα είναι πάντα χρήσιμη. Λοιπόν, εσύ, μόλις σου βγάλω τη σακούλα, λες το ποιηματάκι για να μπορέσει το φιλαράκι μου από εδώ να σε τραβήξει με την κάμερα. Δεν θέλω άγχος, δεν κατακρίνουμε εδώ πέρα κανέναν. Άμα σου βγαίνει φυσικά, πες το με δικά σου λόγια. Είμαστε έτοιμοι? Γράφουμε. 3, 2, 1, action. Ντρακάρης! Μίλα ρε άνθρωπε, που δεν είσαι θυμωμένος. Ρε! Τι ντρακάρης! Οι τρομοκράτες ετοιμάζονται να μας καθαρίσουν ζωντανά στο YouTube και εσύ την έχεις δει κασέρι Σταργκάριεν με το υπτάμενο καβουρδιστήρι! Δεν έχεις πάρει καθόλου χαμπάρι! Καλά για μαλάκα με έχεις. Ένα σαφές μήνυμα προς κυβερνητικές δυνάμεις να μην πληρώσουν τα λίτρα και να έρθουν να τα γαμίσουν όλα. Με τρομοκράτες δεν διαπραγματευόμαστε. Όπα λίγο παιδιά, τι τρομοκράτες, δεν πιστεύω να μας μπερδεύετε με εκείνα τα αρχίδια που σκοτώνουν τον κόσμο στα τυφλά. Να σας μπερδεύουμε. Δηλαδή, θες να μου πεις τώρα ότι δεν ετοιμάζεσαι να εκτελέσετε 2 ομήρους σε ζωντανή μετάδοση. Ναι, σαφώς, όταν το θέτεις έτσι, το κάνεις να φαίνεται το ίδιο. Αλλά έχεις δει κανένα θρησκευτικό σύμβολο εδώ μέσα 2 μέρες τώρα? Όχι. Φροντίζουμε να το κρατάμε ουδέτερο. Νομίζω ότι είμαστε ο κόσμος τίποτα μυσαλλόδοξοι. Άρα και οι εκτελέσεις δεν θα είναι πραγματικές, έτσι. Είναι για το εφέ. Όχι, μόλις κάνουμε την πρόβα θα εκτελεστείτε κανονικά. Να ξέρουν ότι δεν αστειευόμαστε. Την επόμενη φορά που θα πιάσουμε άλλους 2 μαλάκες σαν εσάς, να μας δώσουν τα λεφτά μας. Και θα ζητήσουμε περισσότερα για να μάθουν. Και πώς είναι αυτό μη τρομοκρατική ενέργεια δηλαδή? Εμείς το κάνουμε για τα λεφτά, όχι για τις 70 παρθένες. Παλιωμαλάκα. Άρα είστε κλέφτες και δολοφόνοι και απαγωγείς. Ναι, αλλά τουλάχιστον δεν είμαστε τρομοκράτες. Να βλέπεις, όταν λέω εγώ ντρακάρης κάτι ξέρω. Ρε, αυτοί ετοιμάζονται να μας ξεκάνουν κανονικά. Τι ντρακάρης και Βάλαρμοργκούλης. Βαλαρντοχαέρης. Για σιγά λίγο, ηθικά μπορεί να είναι αμφισβητήσιμο αυτό που κάνουμε τώρα. Αλλά δεν είναι καλύτερο από την τρομοκρατία. Καλύτερο. Δηλαδή η τρομοκρατία είναι καλή και αυτό το πατηρντή εδώ πέρα, ας πούμε, είναι καλύτερο, έτσι. Τι ωραία που τα έχουν σκεφτεί, Και τα λεφτά τα θέλετε, έχετε καμιά υποθήκη, ιατρικά έξοδα να καλύψετε? Όχι, απλώς θέλουμε μερικά λεφτά. Τόσο κακό είναι. Αρχίζω να πιστεύω ότι ένα ντρακάρης δεν είναι και τόσο κακή ιδέα τελικά. Και γιατί να μας εκτελέσετε, ρε Σαΐνια, έτσι και πεθάνουμε, ποιος θα σας πληρώσει? Καλά, ρε φιλαράκι, δεν είπαμε ότι θα βρούμε άλλους 2. Τόσος κόσμος υπάρχει. Εντάξει, θα μου πεις, είναι κρίμα να σκοτώνεις ανθρώπους και τέτοια, αλλά θα σε ρωτήσω κι εγώ. Μήπως αν τους σκοτώσουμε εμείς, δεν θα πεθάνουν από μόνοι τους? Θα είναι εδώ για πάντα? Όχι. Μπορεί αύριο να τους πατήσει ένα λεωφορείο. Μπορεί και να μην τους πατήσει ρεχτικιάρη, εσύ το αποφασίζεις. Παιδιά, λίγο να κρατήσουμε ένα επίπεδο στη συζήτηση. Αν είναι να αρχίσουμε κι εμείς τους χαρακτηρισμούς, να δούμε που θα βγει η κουβέντα. Μ' αρέσει η ηθική των παιδιών πάντως. Αποφασίζουν ποιον θα σκοτώσουν, αλλά θέλουν να κάνουν και πολιτισμένο διάλογο. Καλά, κάτσε να σου πω κάτι να καταλάβεις την ηθική. Το καταλαβαίνω που την αμφισβητείς, έτσι έχει συνηθίσει. Αλλά εμείς το έχουμε ψάξει το θέμα. Κάτσε να ακούσεις. Μπορώ να κάνω αλλιώς? Το λες επειδή είσαι εδεμένος, Εντάξει, όχι. Λοιπόν, άκου. Πόσο χρόνο είσαι? Έχω άλλο τόσο περίπου. Μπορεί και παραπάνω. Αυτό το λες εσύ. Ποιος μας λέει ότι δεν θα αρρωστήσεις ή δεν θα σε πατήσει κανένα λεωφορείο? Καλά, τι μανία έχεις με τα λεωφορεία. Εντάξει, δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει. Ναι, αλλά μπορούμε να δράσουμε πριν γίνει κάτι. Ας πούμε, φαντάσου ένα κοτόπουλο που το σπάζει κάποιος και το παρατάει εκεί, ή που πεθαίνει από φυσικά αίτια και μένει εκεί μέχρι να σαπίσει. Δεν πάει χαμένο. Αν το κάνουμε μια ωραία κοτόσουπα όμως, δεν ταΐζουμε 2-3 ανθρώπους. Δεν βλέπω τη σύνδεση. Εσύ, ας πούμε, αν πεθάνεις στα καλά καθόμενα επειδή κακιά η ώρα θέλεις να βρεθείς μπροστά σε ένα δέσποτο λεωφορείο, δεν θα έχεις ξοδευτεί άδικα. Ναι, φαντάζομαι, εκτός αν με κάνει κάποιο σκοτόσουπα, ίσως. Κοτόσουπα όχι, αλλά ο θάνατός σου μπορεί να δείξει στην κυβέρνηση ότι δεν αστειευόμαστε και να πάρουμε 900.000 για τους επόμενους ομήρους. Δεν ήταν 600. Ανέβηκε η ταρήφα για να μάθουν να προσέχουν. Βλέπετε λοιπόν, η ζωή σας έχει αποκτήσει κάποιο νόημα το οποίο να βοηθάτε τους ανθρώπους σας να βελτιώσουν τη δική τους ζωή. Ναι, το ξέρεις ότι δεν μας ρώτησε κανείς, Ούτε το κοτόπουλο το ρώτησε κανείς. Ούτε το λεωφορείο με τα σπασμένα φρένα θα σου ζητήσει ευγενικά να παραμερίσεις για να μην σε τραυματίσει. Και αν σε σκοτώσει το λεωφορείο, δεν πληρώνεται κανείς. Κάτσε ρε έξυπνε, εμείς τόσα πράγματα έχουμε να κάνουμε ακόμα. Αυτή είναι η βασική ιδέα. Ότι θα είναι κρίμα να πεθάνεις τόσο πρόωρα και άδικα. Όμως, τι
Τι έχεις κάνει που να δικαιολογεί την αίσθηση της αδικίας? Έχεις βοηθήσει στην εξάλειψη κάποιας ασθένειας? Έχεις χαρίσει κάποιο Ολυμπιακό μετάλλιο στην πατρίδα μας? Έχεις γράψει έστω κάνα σου ξεδάκι να σιγοτραγουδάμε να περνάμε ωραία? Όχι. Άρα, άδικα ξοδεύεις φαγητό και νερό και οξυγόνο. Κάτσε ρε εσύ, δεν τελείωσα. Αυτό που είπε. Γιατί εσείς είστε τίποτα μπασκετμπολίστες και μας κάνετε περήφανους στα πέρατα της οικουμένης? Όχι, αλλά με τα λεφτά θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι ίσως. Ποτέ δεν είχαμε αρκετά λεφτά για να μπορέσουμε να ξέρουμε τι δυνατότητες έχουμε, αν τα εκμεταλλευτούμε κατάλληλα. Ο φίλος μου από εδώ, ας πούμε, έχει κάποιες καλές ιδέες για εφευρέσεις και με την οικονομική ενίσχυση θα μπορέσουμε να τις αναπτύξουμε. Η θυσία σας δηλαδή θα ωφελήσει τον υπόλοιπο κόσμο. Η ακούσια θυσία. Καλά, όχι Γιάννης, μπιφτέκι. Ναι, θα ήθελες, αλλά δεν λειτουργεί έτσι. Όσο και να προσπαθείς να το δικαιολογήσεις, είστε απλοί ληστές και δολοφόνοι του κόλου. Ακριβώς. Νομίζετε ότι δεν θα έρθουν να σας τακτοποιήσουν? 2 μέρες λείπουμε. Πιστεύετε ότι δεν θα έρθει να μας ψάξει κανείς? Και ποιος θα σε ψάξει, ρε? Το πολύ πολύ να σου έχει στείλει μήνυμα κανένας που θέλει να του κάνεις like στη σελίδα του και να μην έχετε μιλήσει και ποτέ. Τι λες ρε, είμαι σίγουρος ότι έχουν εξαπολύσει ανθρωποκυνηγητό για να μας βρουνε. Φέρω το τηλέφωνό μου να δεις. Εντάξει, πάρ' το. Α, είσαι δεμένος, Θα σε λύσω, αλλά μην κάνεις κανένα κόλπο και γίνουμε εδώ μέσα John Wick, σε πιστεύουμε, έτσι. Ναι, στο λόγο της στρατιωτικής μου τιμής. Ευχαριστώ. Να τώρα μαλάκα, 3 κλήσεις από τον ίδιο αριθμό. Κάτσε να πάρω να δω ποιος είναι. Ναι, αλλά μην πεις που είσαι και τέτοια. Όχι ρε. Ναι, γεια σας. Είδα 3 κλήσεις από τον αριθμό σας και επειδή δεν μπορούσα να απαντήσω, ήθελα να καλέσω τώρα να δω πώς μπορώ να βοηθήσω. Wind έχω. Κάρτα. Α, δεν νομίζω ότι χρειάζομαι συμβόλαιο, έτσι κι αλλιώς δεν το χρησιμοποιώ και το. Αφού δεν το χρησιμοποιώ και ήδη σκέφτομαι να κόψω και αυτό που έχω, αναγκάζομαι να πληρώνω 10 ευρώ τα βατζιλίκι κάθε 2 μήνες για να μην μου κόψετε τον αριθμό. Τι ξεφτιλίκια είναι αυτά. Όχι, δεν ενδιαφέρομαι. Καλέστε την αστυνομία, μας έχουν εχμαλώτους, θα μας εκτελέσουν! Το κλείσα. Καλά κλασικά. Πρώτα είναι μες στην ευγένεια και μετά όταν δουν ότι δεν πρόκειται να κάνουν πώληση, σε γράφουν. Γιατί του πας να καλέσεις την αστυνομία όμως, αφού έχεις συμβολέσει. Αράδι, όχι εμένα. Ρε, αυτό δεν ήταν John Wick, Taken ήτανε. Taken. Ποιο Taken? Το 3. Ποιο 3 ρε! Το 3 είναι το χειρότερο απ' όλα! Στο 3 ο Liam Neeson καταστρέφει αυτοκίνητα και σκοτώνει αθώο κόσμο και το χειρότερο απ' όλα πάει να καβαλήσει ένα χάρτη και δείχνει αυτή την απλή κίνηση σε 18 διαφορετικά πλάνα! Εντάξει, περέβαλα λιγάκι. Και εσύ πώς αρπάζεσαι έτσι? Με νευρίασε αυτός ο μαλάκας στο τηλέφωνο προηγουμένως. Να σου πω ρε εσύ, νομίζω ότι είναι εμφανές ότι τον έλεγχο της κατάστασης τον έχουμε εμείς, έτσι. Ναι, ασφαλώς. Τι κάνουμε τώρα? Θεωρώ ότι η επιλογή μας είναι πλέον μονόδρομος. Δηλαδή, καλούμε την αστυνομία. Δηλαδή, παίρνουμε τα λίτρα και εκτελούμε τους ομήρους. Κάτσε ρε εσύ, τώρα δεν λέγαμε ότι είναι ανήθικο να καταδείσουμε σαν και αυτούς τους τρομοκράτες. Αν τους σκοτώσουμε, θα είμαστε ίδιοι σαν και αυτούς. Πώς θα είμαστε ίδιοι όταν εμείς δεν θα είμαστε σκοτωμένοι, αλλά αυτοί θα είναι. Α, είδες τι καλά που αντιστράφηκε η ειδική, τώρα που αντιστράφηκαν οι ρόλοι. Πονηρούλη. Όχι που θα κάτσω να σκάσω. Όχι που θα κάτσω να σκάσω! Έχεις γράψει έστω κάνα σου ξεδάκι να σιγοτραγουδάμε να περνάμε ωραία? Να κάνουμε ένα δοκιμαστικό πρώτα. Μην ηρεμείς, Ρε! Τρακάρεις! Τι τρακάρεις! Οι τρομοκράτες έχουν στο χέρια μου ηλίθιος! Τα δεμένα χέρια. Α, είδες τι καλά που αντιστράφηκε εκεί. Δεν το έβγαλα.